Η 12η Athens Exclusive Designers Week ξεκίνησε από το Σάββατο και είναι γεγονός. Διεθνή εβδομάδα μόδας λοιπόν, όπου ταλαντούχοι σχεδιαστές και λαμπεροί προσκεκλημένοι τιμούν την ελληνική μόδα. Η κάμερα του Ευδής βρέθηκε χθες εκεί και κατέγραψε όσα έγιναν. Σήμερα στη Celebrity Skin, εγώ και η Ελένη μου, δείχνουμε τη νέα μας συλλογή Bipolar Disorder για Spring Summer 2013 στο Athens Exclusive Designer Week. Avant-garde, με commercial elements, μαύρο, λευκό. Μαύρο, βασικά, και έχουμε βάλει και λίγο λευκό για να σπάσει. Πολλούς celebrities, θα απολαύσετε. Αρκετοί ήταν και οι επώνυμοι, οι οποίοι πάτησαν επάνω στην πασαρέλα και πόζαραν με χάρη μπροστά στους παρευρισκόμενους και στους φωτογραφικούς φακούς. Σας είδαμε να κάνετε πασαρέλα, πώς νιώσατε? Κοίτα, περίεργα, γιατί δεν κάνω πασαρέλα σαν μοντέλο, δεν είμαι μοντέλο, δεν θέλω να γίνω μοντέλο. Θα μου πεις αυτή την ηλικία δεν μπορώ. Αλλά είναι σαν ρόλος, ένας ρόλος. Παίρνω τις οδηγίες του Δημήτρη του Στρέπκου πριν βγω και κάνω αυτό που μου λέει. Θα πρέπει να με έχει βάλει να έχω κάνει δηλαδή σίγουρα 6 φορές. Είναι πλέον ανέκδοτο. Μου έχει ορκιστεί ότι ακόμα και αν γεράσω θα με βγάζει με το πι, καταλαβαίνεις τι ζω. Πόσο πολύ ακολουθείς τη μόδα? Δεν την ακολουθώ πιστά, πάντα βρίσκω πράγματα σίγουρα που μου αρέσουν, αλλά όχι ότι άμα γίνει κάτι της μόδας θα το πάρω. Πρέπει καταρχάς να μου πηγαίνει. Η μουσική είναι μόδα και η μόδα είναι μουσική, οπότε ό,τι και να κάνουμε, θέλουμε δεν θέλουμε, εμείς θα το ακολουθάμε. Τι είναι αυτό που προσέχετε περισσότερο στην εμφάνισή σας? Η μόδα είναι κάτι πολύ εύκολο. Μπορείς να φορέσεις τα πάντα, οτιδήποτε μάλλον, αρκεί να σε κολακεύει. Εσύ που είσαι και γυναίκα της παρέας, φαντάζομαι ότι κάνεις τα περισσότερα έξοδα για το στυλ σου. Τα έχω μειώσει αρκετά, όμως μία φορά τη βδομάδα θα ψάξω για κάτι να ανανεώσω. Δηλαδή μπορώ ένα δαχτυλίδι, ένα φομπιζού, κάτι για τα μαλλιά, κάτι να ανανεώσω την καρταρόμπα μου. Τι είναι αυτό που προσέχετε περισσότερο στην εμφάνισή σας? Την υγεία μου προσέχω περισσότερο, είτε είναι αυτή σε επιδερμίδα, είτε σε μαλλί, είτε γενικότερα την υγεία μου. Και από εκεί και ύστερα, εντάξει, να είμαστε χαρούμενοι και να περνάμε καλά, βγαίνει προς τα έξω αυτό.